να παρακαλέσω τον καθηγητή του Οικονομικού Πανεπιστημίου, κ. Λιούκα, να έρθει για την παρουσίαση της μελέτης και να τον ευχαριστήσουμε θερμά για την επιστημονική του δουλειά. Και εγώ εκ μέρους της ομάδας εργασίας, τα ονόματα της οποίας τα βλέπετε στην διαφάνεια και στην έκθεση, ήθελα να ευχαριστήσω το Ίδρυμα που μας έδωσε αυτή την ευκαιρία να ασχοληθούμε με ένα τόσο ενδιαφέρον αλλά και δύσκολο θέμα. Το θέμα είναι σημαντικό, διότι για μια χώρα σαν την Ελλάδα θεωρούμε ότι δεν υπάρχει άνοιξη σήμερα από την καινοτομία για ανταγωνιστικότητα και ανάπτυξη της ευημερίας. Δεν μπορούμε να δίνουμε κοινά αγαθά, φτηνά κλπ. Διότι οι στρατηγικές χαμηλού κόστους έχουν μεταναστεύσει σε χώρες χαμηλού κόστους, Κίνα, Ινδία κλπ. Εμείς θέλουμε κάτι ιδιαίτερο, νέες προσφορές στον καταναλωτή, καινοτομίες, πολλές από τις οποίες να προέρχονται αντλώντας από την παράδοση της χώρας και από τη φαιά ουσία του ανθρώπινου δυναμικού της. Και ας ελπίσουμε ότι η κρίση αυτή θα μας δώσει την αφορμή να ξανασκεφτούμε. Εξάλλου, πολλές μονάδες επιχειρηματικές δεν θα επιβιώσουν αν δεν βρουν τέτοιους δρόμους. Η μελέτη στηρίζεται σε διεθνείς δείκτες. Δεν κάναμε μια πρωτογενή έρευνα, θα ήταν εξαιρετικά χρονοβόρο και θα χρειαζόταν πολύ μεγάλη έρευνα για να βρούμε πράγματα που υπάρχουν. Στηριχθήκαμε σε διεθνή έρευνα και σε διεθνείς δείκτες, οι οποίοι προσφέρουν και το πλεονέκτημα ότι δίνουν τη δυνατότητα να συγκριθούμε. Να αποκτήσουμε μια αυτογνωσία συγκριτικά με άλλες χώρες. Γιατί ούτως ή άλλως το παιχνίδι διεθνώς είναι συγκριτικό. Ποιος τοποθετεί προϊόντα στις διεθνείς αγορές. Αυτός έχει ανταγωνιστικότητα. Χρησιμοποιούμε ετήσιες εκθέσεις που παράγονται συχνά κάθε χρόνο για καινοτομία και ανταγωνιστικότητα, οι οποίες οι εκθέσεις αυτές καλύπτουν πολλές πτυχές της καινοτομίας. Δεν είναι εύκολο θέμα. Και έχουν πολλούς δείκτες. Και οι εκθέσεις αυτές, θέλοντας και μη, επηρεάζουν και την εικόνα της χώρας διεθνώς. Είναι πλούσιο υλικό για αξιοποίηση και για παραγωγή πολιτικής. Στην παρούσα μελέτη χρησιμοποιούσαμε βασικά τρεις πηγές. Το European Innovation Scoreboard, μελέτη που παράγεται από Ινστιτούτα στην Ευρώπη, και αυτή που έχουμε εμείς είναι η περσινή, έχει βγει τώρα φετινή, γιατί η μελέτη αυτή τέλειωσε τον Νοέμβρη που πέρασε. Επίσης χρησιμοποιούμε δείκτες που έχει το World Competitiveness Yearbook, το IMD, σχετικούς με καινοτομία, και επίσης δείκτες σχετικούς με καινοτομία από το Global Competitiveness Report. Χρησιμοποιούμε και άλλες πηγές, πάλι από διεθνείς συγκρίσεις, όπως για την εθνική κουλτούρα, τους δείκτες του κόστου, και δείκτες εμπιστοσύνης, trust, από το World Value Survey. Επειδή οι δείκτες αυτές είναι πάρα πολλοί και είναι δύσκολο κανείς να βγάλει συμπέρασμα, σκεφτήκαμε να διαλέξουμε μερικούς και να τους κατατάξουμε σε εισρωές και εκροές. Οι εισρωές στην πρώτη στήλη είναι αυτοί που αναφέρονται στο ανθρώπινο δυναμικό και στους πόρους, χρήματα κλπ. Εκροές είναι τα αποτελέσματα καινοτομίας, νέα προϊόντα, εμπορικά σήματα κλπ. Που τοποθετούνται στην αγορά και γίνονται δεκτά στην αγορά, έτσι, επιλεκτικά αναπορισμένα, αλλά ανάμεσα από τις εισρωές και τις εκροές μεσολαβούν συνθήκες. Πρώτον, συνθήκες πολιτικής για τη χώρα, κυβερνητική πολιτική, υποδομές, στήριξη, venture funds κλπ. Και επίσης συνθήκες ποιοτικές που αναφέρονται στην κουλτούρα της χώρας, τις αξίες που επικρατούν για επιχειρηματικότητα κλπ. Αυτό ήταν το πλαίσιο που οδήγησε στην επιλογή δικτών. Θα αναφερθώ τώρα στον πρώτο δείκτη. Δεν θα πω πολλά σχετικά γι' αυτόν. Απλώς να δώσω μόνο μια κατάταξη που προκύπτει από το αυτή την τελευταία έκθεση, που βλέπετε την Ελλάδα δεν είναι πολύ ψηλά, μάλλον τώρα από το μέσο και κάτω, κατάταξη στο συνολικό δείκτη, ο οποίος προκύπτει όταν αφήσουμε όλους τους υποδείκτες. Υπάρχουν ορισμένες υποθέσεις κλπ. Για να παραχθεί αυτός ο δείκτης, αλλά είναι ενδεικτικός. Βέβαια, το ενδιαφέρον είναι πιο πολύ όταν ψάξει κανείς τους επιμέρους δείκτες και δει τι γίνεται. Αν δει πιο αναλυτικά τις δύο προηγούμενες εκθέσεις και δει την κατάταξη της Ελλάδας, σε 35 χώρες που διαλέξαμε, 35 χώρες που έχουν ενδιαφέρον για να συγκριθούμε, δεν πήραμε όλες τις 170 χώρες του πλανήτη, στις 35 χώρες που έχουν ενδιαφέρον, η Ελλάδα έχασε δύο θέσεις, από 25η πήγε 27η,
Παρατηρούμε επίσης άλλες χώρες εκεί που είναι ακόμα και της Νέας Ευρώπης να είναι καλύτερα από την Ελλάδα, Σλοβενία, Εσθονία, Τσεχία, η Κύπρος πολύ καλύτερα. Η Πορτογαλία βελτιώνει τη θέση τους και παρατηρούμε επίσης ότι μικρές χώρες όπως η Φιλανδία, Σουηδία, Ελβετία κλπ. Που δεν είναι εδώ είναι στην κορυφή της λίστας. Περίπου, αν πούμε στους υποδείκτες, σύμφωνα με την κατάταξη που δώσαμε στις γραμμές συνθήκες και εκλογές και δούμε πώς κατατάσσεται η Ελλάδα στις 35 χώρες, προκύπτει αυτό το διάγραμμα με το βουναλάγιο και τις κοιλάδες, ενδεικτικό. Πού είμαστε ψηλά? Βλέπουμε ένα δείκτη που είμαστε δεύτεροι, που είναι δαπάνες για την καινοτομία. Λέγοντας δαπάνες, εδώ είναι όλες τις δαπάνες που κάνουν οι επιχειρήσεις για την καινοτομία. Οτιδήποτε θεωρούν καινοτομία. Αυτό, αν συνδυαστεί με τους διπλανούς δείκτες που είναι για έρευνα και ανάπτυξη, που είμαστε σχεδόν τελευταίοι, είναι εξωσημείωτο. Δηλαδή, εδώ εκφράζουμε καινοτομία κάτι που είναι εκτός του κουτιού R&D, έρευνας και ανάπτυξης. Επίσης, αν προχωρήσουμε, θα δούμε και ορισμένα άλλα που είναι ψηλά, όπως οι προχωρήσεις από το δημόσιο, που πράγματι τις εξοδεύουμε, και εσωτερικές καινοτομίες που παράγουν οι επιχειρήσεις εσωτερικά. Επίσης, άλλος ένας δείκτης σχετικά υψηλά για προϊόντα που είναι νέα για την εταιρεία. Εδώ είναι σημαντικό, γιατί ο ορισμός καινοτομίας και σύμφωνα με τον ΟΣΑ είναι τι είναι νέο για την εταιρεία. Αν μια εταιρεία σε μια επαρχιακή πόλη βρει κάτι νέο για αυτής που δεν είναι νέο ούτε στην Ελλάδα ούτε διεθνώς, παρόλα αυτά είναι καινοτομία. Είναι ένας ευρύς ορισμός που δίνει τη δυνατότητα να προλάβουμε τα πάντα σχεδόν στον όρο καινοτομία. Ο επόμενος δείκτης, εδώ δεν υπάρχει αθρηστικός δείκτης συνολικός παρά μόνο υποδείκτες. Αυτό IMD, και εδώ, εάν δούμε στις 35 χώρες, δεν υπάρχει κανένας δείκτης στον οποίο να είμαστε σαφώς πάνω από το μέσο. Σε όλα είμαστε χαμηλά. Εκτός ίσως το πρώτο, το οποίο είναι διαθεσιμότητα εξειδικευμένου εργατικού δυναμικού. Να πάμε και στον τρίτη πηγή, το World Economic Forum, που παράγει αυτό το δείκτη, και εκεί είναι εξισομοίωτο ότι είμαστε πολύ ψηλά σε δύο δείκτες, οι οποίοι αναφέρονται στο ανθρώπινο δυναμικό. Συμμετοχή στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, που είμαστε πέμπτη, και επίσης δίπλα είναι διαθεσιμότητα επιστημόνων και μηχανικών, αρκετά υψηλά. Αυτός όμως ο δείκτης συνδυάζεται με μερικούς άλλους που είναι πιο πέρα στην κατάταξη, που είναι η ποιότητα του εκπαιδευτικού συστήματος που είναι πολύ χαμηλή. Τώρα να μην πω σε λεπτομέρειες, όλα αυτά θα τα δείτε στις μελέτες για να μην σας κουράζω. Λοιπόν, να πούμε στα γενικά συμπεράσματα. Εμείς σαν ομάδα πολλά από αυτά τα περιμέναμε, αλλά βρήκαμε και μερικά που μας εκπλήξανε. Και προβληματιστήκαμε και θέλουμε να καταθέσουμε ένα προβληματισμό τι σημαίνει για την Ελλάδα, που θα βρούμε ένα μοντέλο που να ταιριάζει στην Ελλάδα. Ας δούμε τα κύρια συμπεράσματα. Συνολικά η Ελλάδα υστερεί σε καινοτομική επίδοση. Είναι πολύ χαμηλά σε εκροές, δηλαδή αποτελέσματα της καινοτομίας. Είναι επίσης χαμηλά στους περισσότερους δείκτες εισρωών και συνθηκών καινοτομίας, πολιτικές κλπ. Η υστέρηση σε τόσους τομείς είναι συστημική, αγγίζει όλο το σύστημα. Γι' αυτό είναι δύσκολη η έξοδος. Μας προβληματίζει πώς μπορεί να υπάρξει έξοδος από αυτή την κατάσταση. Κατατάσσεται ψηλά η Ελλάδα σε λίγα σημεία. Πρώτο, κατατάσσεται ψηλά σε νέα για την εταιρεία προϊόντα. Είπαμε νέα για την εταιρεία είναι σχετικός ορισμός. Μπορεί να είναι νέα για την εταιρεία, αλλά να μην είναι νέα για την διεθνή αγορά. Ή να τα παίρνουμε από τη διεθνή αγορά και να τα φέρουμε στην Ελλάδα. Είναι πολύ υψηλά σε γενικές συνολικές δαπάνες επιχειρήσεων για καινοτομία με τον ευρύ ορισμό και σε απορρόφηση επιδοτήσεων για καινοτομία. Παρ' όλα αυτά όμως είναι πολύ χαμηλά σε δαπάνες για έρευνα και ανάπτυξη, σχεδόν τελευταία, και οι δαπάνες, παρόλο που ξοδεύουν επιχειρήσεις, παρόλο που ξοδεύουμε επιδοτήσεις, δεν φαίνεται να βελτιώνουν την κατάταξη της χώρας διαχρονικά. Ξοδεύουμε χωρίς αποτέλεσμα. Πιθανόν όλο αυτό να υποκρύπτει ένα άλλο τύπο καινοτομία που ταιριάζει στην Ελλάδα και στο οποίο είμαστε καλύτερα σε κατατάξεις. Δεν θέλω να είμαι αρνητικός, δηλαδή πιθανόν σε δείκτες ανοιχτής καινοτομίας να είμαστε καλύτερα. Ακόμη και αυτοί που παράγουν τους δείκτες, όπως το Merit και άλλα Ινστιτούτα ευρωπαϊκά, προβληματίζονται για άλλους νέους δείκτες
που ίσως θα είναι κατάλληλες για χώρες του Νότου. Τα δυνατά σημεία της Ελλάδας είναι λίγα και σε κάποιο βαθμό αυτοαναιρούνται. Πολύ υψηλά σε αριθμούς φοιτητών στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και σε διαθεσιμότητα επιστημόνων και μηχανικών, αλλά χαμηλά σε ποιότητα εκπαιδευτικού συστήματος και σε διατήρηση ταλέντων στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι σχετική από πλευράς εθνικής κουλτούρας, σχετικά ανοιχτή σε νέες ιδέες, αλλά λίγες από τις νέες ιδέες καταλήγουν στην αγορά σε προσφορές στον καταναλωτή. Το πιο ανησυχητικό είναι ότι δεν φαίνεται να υπάρχει σύγκληση προς το μέσο της Ευρώπης προς τις χώρες που είναι ηγέτεδες. Τη στιγμή που άλλες μικρές χώρες κάνουν βήματα προς τα μπρος, όπως η Κύπρος, η Εστονία, η Τσεχία, το Ισραήλ, και όταν παρατηρούμε ότι μικρές χώρες καταλαμβάνουν τις πρώτες θέσεις στην καινοτομία, είναι ηγέτεδες της καινοτομίας, όπως η Ελβετία, η Σουηδία, Δανία, Φιλανδία. Άρα το επιχείρημα ότι πρέπει να είσαι μεγάλος για να είσαι καινοτομία δεν ευσταθεί. Επίσης, κάτι πρόσθετες αναλύσεις που κάναμε σχετικά με την εθνική κουλτούρα. Εδώ οι δείκτες δείχνουν μια μεικτή εικόνα σε αξίες που προωθούν την ανταλλαγή και διάχυση ιδεών, δηλαδή την ανοιχτή καινοτομία. Είμαστε πάνω από το μέσο σε δείκτες όπως ανοιχτή σε νέες ιδέες, πάνω από το μέσο σε συλλογικότητα, δείκτες του Χόφστιντ, κοντά στο μέσο και λίγο πιο κάτω σε αξίες εμπιστοσύνης στην κοινωνία, trust. Αλλά κυρίως είμαστε πρώτοι στον κόσμο σε αποφυγή αβεβαιότητας. Φοβούμαστε να αναλάβουμε το κίνδυνο αν αυτό πράγματι ισχύει, αυτό που εκφράζουν αυτοί οι δείκτες και επιβεβαιώνονται και από άλλες έρευνες, όπως το GEM κλπ. Συμπερασματικά, το κοινωνικό περιβάλλον μάλλον ταιριάζει για μικρές καινοτομίες χαμηλού κινδύνου, παρά για ανάληψη μεγάλου κινδύνου. Τώρα, ας δούμε το εθνικό σύστημα καινοτομίας, το δημόσιο τομέα, δημόσιες πολιτικές. Εδώ ο αριθμός φορέων που εμπλέκονται στην καινοτομία είναι πολύ. 41 στην Ελλάδα, 19 Ιταλία, 13 Σουηδία. Πολλοί φορείς, πολλά προγράμματα, διαφορετικές ομάδες ενδιαφερομένων μερών ή συμφερόντων εκπροσωπούνται γύρω από κάθε φορέα και κάθε πρόγραμμα και είναι περιορισμένη η οριζόντια ολοκλήρωση μεταξύ φορέων και προγραμμάτων. Πολιτικές για επιχειρηματικότητα, έρευνα και ανάπτυξη και καινοτομία φαίνεται να κινούνται και να εξελίσσονται ασύνδετα. Στηρίζεται πιο πολύ η γενική επιχειρηματικότητα παρά η καινοτομική. Αυτό το ασύνδετο φαίνεται για αυτούς τους κύκλους όπου η επιχειρηματικότητα που εξελίσσεται κυρίως ως γενική επιχειρηματικότητα και έχει ρίζες στην πολιτική για μικρομεσαίες, βαίνει σχετικά ασύνδετα με την έρευνα και καινοτομία που έχει τη δική της εξέλιξη. Η δε καινοτομία τελευταία που υστερεί είναι το τελευταίο πράγμα που έρχεται και ελπίζουμε είναι στην επιακή μορφή και ελπίζουμε να ανέβει γρήγορα στον κύκλο ζωής της. Έλλειψη σαφούς στρατηγικής για καινοτομία και ανταγωνιστικότητα. Οι πόροι διαχέονται ρηχά σε πολλούς τομείς, χωρίς εστίαση. Ακόμη και το καινούριο εθνικό σχέδιο δράσης 2007-2013 για έρευνα, τεχνολογία και καινοτομία είναι μεν θετικό βήμα και κάνει σημαντική προσπάθεια ολοκλήρωσης, αλλά δεν δίνει σαφή κατεύθυνση. Και θα έλεγα μια κριτική, παρέρχεται το θέμα της ανοιχτής καινοτομίας γρήγορα και το αποβαθμίζει. Από όλα αυτά προκύπτει ότι η υπάρχουσα στρατηγική δεν οδηγεί σε αποτελέσματα. Οι πολιτικές καινοτομίας είχαν περιορισμένη επίπτωση στην οικονομία και στην απασχόληση, στους στόχους της Λισαβόνας. Ακόμη και αυτό συμβαίνει παρά το ότι μερικά προγράμματα και πρακτικές είναι πολύ καλά με βάση συγκριτικά με ευρωπαϊκά δεδομένα. Η ολοκλήρωση αυτών των πολιτικών θα βοηθήσει και θα δώσει τη δυνατότητα για καινοτομία να δούμε τα πράγματα διαφορετικά και θα συμβάλλει στην ανταγωνιστικότητα. Τώρα να κάνουμε μια παρένθεση εδώ, το ότι είναι ανοιχτή καινοτομία. Ανοιχτή καινοτομία είναι αυτή που δεν παράγεται μέσα στο κουτί έρευνας και ανάπτυξης R&D της εταιρείας, ή όχι και τόσο μέσα στην ίδια εταιρεία, μπορεί να παράγεται και από τους υπαλλήλους και λοιπά αυτές τις ιδέες, αλλά παράγεται και εκτός εταιρείας. Είναι εξωστρεφής άποψη της καινοτομίας. Είναι ιδέες που έρχονται απ' έξω, από συνεργάτες, άλλες εταιρείες κλπ. Και οι οποίες αξιοποιούνται εσωτερικά. Υπάρχει μια μόδα, μια τάση τελευταία να δίνεται αυτή η καινοτομία, ακόμα και εταιρείες που είχαν 70% όπως η 3M
στήριξη σε εσωτερική έρευνα και ανάπτυξη έχουν σε στόχο να πάνε στο 10%, γιατί άλλο να το παίρνουν απ' έξω. Και αυτό προκύπτει γιατί έχουν δει ότι οι δαπάνες για έρευνα και ανάπτυξη, τις οποίες τις μειώνουν δραστικά, δεν εξασφαλίζουν καλύτερες επιδόσεις. Οι ιδέες που έρχονται απ' έξω συχνά πετυχαίνουν σε μεγαλύτερα ποσοστά. Τελικά, τι επικρατεί στην πράξη στις επιχειρήσεις στην αγορά? Πολύ χαμηλή έρευνα και ανάπτυξη, όπως είδαμε για τους δείκτες. Και η έρευνα και ανάπτυξη που γίνεται σε μεγάλο βαθμό είναι απομονωμένη από την αγορά, από τις επιχειρήσεις. Μάλλον επικρατεί ένα μοντέλο απορρόφησης και διάχυσης καινοτομίας. Ας το πούμε μοντέλο 1, αυτό που επικρατεί. Μοντέλο πρόσκλησης ιδεών που έχουν παραχθεί αλλού. Πιο συχνά στο εσωτερικό και εφαρμογή τους στην Ελλάδα. Πιθανόν με κάποια ελληνοποίηση, με μικρή προσαρμογή. Με ωριακές παρά ριζικές καινοτομίες. Εταιρείες που δοκιμάζουν ριζικές καινοτομίες έχουν αποτύχει και πάρα πολλά παραδείγματα έχουν αποτύχει στην πράξη. Αλλά και τα προγράμματα, όπως είπαμε, και οι δημόσιες πολιτικές είναι αντίθετα προσανατολισμένα. Κρατούν ένα κομμάτι ισχυρό έρευνας και ανάπτυξης στο δημόσιο και το υποστηρίζει. Ή τουλάχιστον δεν είναι ευθυγραμμισμένο με αυτό που γίνεται στις επιχειρήσεις. Το ερώτημα είναι, μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτό ή να χτίσουμε σε αυτό, να το αποδειχθούμε, αφού αυτή είναι η ελληνική πραγματικότητα. Μεταπράτες είμαστε μεταπράτες, να το αποδειχθούμε και να ψάξουμε τι θα κάνουμε. Η απορρόφηση κονδυλίων και οι δαπάνες δεν φαίνεται να έχουν αποδώσει, άρα αν συνεχίσουμε έτσι θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Απέχουμε τόσο πολύ σε έρευνα και ανάπτυξη, σε δαπάνες έρευνας και ανάπτυξης, που αν υιοθετήσουμε ένα μοντέλο σκανδιναβικού τύπου, όπως οι χώρες σκανδιναβικές, αυτό δεν θα είναι εφικτό και δεν θα αποδώσει παρά ίσως μακροπρόθεσμα. Εμείς θέλουμε άμεσα αποτελέσματα. Τι κάνουμε επομένως? Εδώ τώρα να καταθέσουμε ορισμένες σκέψεις για μια νέα στρατηγική, απλώς για προβληματισμό, η οποία σαφώς θα έχει επεξεργασία. Θεωρούμε ότι πρέπει να γίνει επένδυση στην πρόσκληση, προσαρμογή και διάχυση ιδεών στο μοντέλο 1. Αυτό το οποίο δουλεύει στην πράξη. Ενίσχυση δικτύωσης και συνεργασιών, κυρίως διεθνών, επιχειρήσεων και οργανισμών. Παγκόσμια έρευνα και συλλογή πληροφοριών για νέες αποδεδειγμένες ιδέες και τεχνολογίες. Ενθάρρυνση σειράς οριακών καινοτομιών στην εφαρμογή και στην προσαρμογή τεχνολογιών που παίρνουμε απ' έξω, παρά ριζικών καινοτομιών. Εξάλλου, ο ελληνισμός ήταν πάντα ανοιχτός στο να προσλαμβάνει, να προσαρμόζει και να δημιουργεί. Ένταξη της ανοιχτής καινοτομίας ως κυρίως συστατικού στα δημόσια προγράμματα. Με έμφαση στα τελευταία στάδια, δηλαδή όχι στα πρώτα στάδια της ιδέας της καινοτομίας, αλλά σε πιο όριμες ιδέες, δοκιμασμένες λύσεις χαμηλού κινδύνου, και αυτό να γίνει ισότιμα με την παραδοσιακή προσέγγιση ενδογενούς έρευνας και ανάπτυξης. Ανακατανομή πόρων από το μοντέλο 2, αυτό που υπάρχει σήμερα, προς το μοντέλο 1. Με συγκέντρωση πόρων για το μοντέλο 2, αυτό που υπάρχει σήμερα, εξοικονόμηση πόρων με συγκέντρωσή τους σε κέντρα και προγράμματα αριστείας, παρά ρηχή, διάχυση παντού και ικανοποίηση όλων των απαιτήσεων που γύρονται από ομάδες παντού. Τέλος, να γίνει αναπροσανατολισμός της έρευνας και ανάπτυξης που υποστηρίζεται και γίνεται στη στήριξη του μοντέλου 1. Εστίαση σε μικρές καινοτομίες, δημιουργία συνθηκών και ενίσχυση των ικανοτήτων των επιχειρήσεων και μηχανισμών απορρόφησης με ειδικά προγράμματα και δομές. Να στρέψουμε τις ικανότητες προς την απορρόφηση των ιδιών.